τυλιγμένο μέσα σε σακούλα. Σκάω στο κάμψου για pull-up, καπέλο, γυαλί και κουκούλα. Σπάνε ήρθε ο μπαμπούλας, μες στον πάντο καπνίζουμε τα πουρα. Κοβολόκια να περάσει η ώρα, βρίζει και ομπρέλα. Ανοίγεις τα 3 μέτρα, έπεσες πάνω στην κέντα. Τίκεν για τον Άγιο Πέτραν, αν έχεις φράγκα τότε φέρτα. Ίσως να γλιτώσεις, αν το σηκώσεις. Δεν περιμένεις τις επιπτώσεις, όμως τώρα θα πληρώσεις. Όποιον φέρεις κάτι θα μου κλάσει. Ή το ένα ή το άλλο εντάξει. Πάνω απ' όλα μέτρα η πράξη. Βλάκα, πάντα στραπ, πόσα πας, μόνο φας. Τα μουνιά ζηλεύουνε γιατί έχουμε κλάς. Long Wolf κάνει, στο χέρι θα σου σκάσει. BBM, BBM, Black Phone, Mafia in the house. Έχουμε το Magic Blue. BBM, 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 Black Phone, Mafia in the house. Έχουμε το Magic Blue. Θα στη δώσουν από τον Beverly, πάνω στις πουτάνες Hennessy. Βγάζω τα διπλά από πέρυσι, την άμμο που για καλό πέραση. Τρίγια βγήκα από το hood. Πάλι Nokia, πουλάτε ψέμα, πουλάμε ντρόκια. Πέφτουν κεφάλια, καταδίωξη μέσα σε στενάκια. Στον Μπραχάμι κάνει κρύο πάντα. Τι να κρίσω έχω στη φάπα, για να δω τι κρατάς. Αυτό κατάσχεται και